Το λαγουδάκι και το σκυλάκι ζουνε στις αντίθετες πλευρές του φράχτη. Το σπίτι του λαγού είναι μπλε. Ένα σήμα στο γραμματοκιβώτιό του λέει: το σπίτι του λαγού είναι ιδιωτικό. Μέσα υπάρχει μία τραπεζαρία, ένα κρεβάτι για ύπνο, μία λάμπα για διάβασμα και κακάο. Το σπίτι του σκύλου είναι κόκκινο. Ένα σήμα στην πόρτα του λέει: σκύλος εδώ, μην ενοχλείτε. Μέσα υπάρχει μία τραπεζαρία, ένα κρεβάτι για ύπνο, μία λάμπα για διάβασμα και μπισκότα. Κάθε πρωί το πρώτο πράγμα που κάνει το λαγουδάκι είναι να κοιτάει προς το σκυλάκι, πέρα από τον φράχτη και τα ψηλά χόρτα. Κανείς δεν λέει γεια σου ή χάρηκα που σε είδα σήμερα. Το λαγουδάκι χοροπηδάει και ροκανίζει όλη μέρα. Φυτεύει σπόρους καρότων εδώ και εκεί και κοιτάζει προς το σκυλάκι. Όταν νυχτώνει, πίνει το ρόφημά του και διαβάζει. Κάποιες φορές ελέγχει το φως στο παράθυρο του μικρού κόκκινου σπιτιού. Το σκυλάκι χοροπηδάει και μυρίζει όλη μέρα. Κρύβει την μπάλα του μέσα στο χώμα και κοιτάζει προς το λαγουδάκι. Όταν νυχτώνει, τρώει το βραδινό του και διαβάζει. Και ελέγχει το φως στο παράθυρο του μικρού μπλε σπιτιού. Οι εποχές έρχονται και φεύγουν. Κανείς δεν λέει γεια σου ή ας κάνουμε πικνίκ μαζί σήμερα. Ένα βράδυ που δεν μπορούσαν να κοιμηθούν, το λαγουδάκι βγήκε στον κήπο για να δει ψηλά τα αστέρια, πάνω από το μικρό κόκκινο σπιτάκι, το σπιτάκι του σκύλου. Το σκυλάκι χρειάζεται έναν φίλο, σκέφτεται. Ποιος θα μπορούσε να γίνει φίλος με το σκυλάκι? Στην άλλη πλευρά του φράχτη, την ίδια νύχτα, το σκυλάκι παρακολουθεί τα αστέρια πάνω από το μικρό μπλε σπίτι, το σπίτι του λαγού. Το λαγουδάκι χρειάζεται έναν φίλο, σκέφτεται. Ποιος μπορεί να γίνει φίλος με το λαγουδάκι? Ξαφνικά, ο ουρανός φωτίστηκε. Ένα αστέρι πέφτει. Ζιπ. Και τότε έσβησε. Το λαγουδάκι κοιτάζει το σκυλάκι. Το σκυλάκι κοιτάζει το λαγουδάκι. Είχαν δει ένα αστέρι να πέφτει, αλλά τώρα είχε σβήσει. Πίσω στο μικρό μπλε σπίτι, το λαγουδάκι έχει ξαπλώσει κάτω από το τραπέζι και σκέφτεται το αστέρι που έπεσε. Στο μικρό κόκκινο σπιτάκι, το σκυλάκι κάθεται στην καρέκλα και σκέφτεται το αστέρι που έπεσε. Την ίδια νύχτα που έπεσε το αστέρι, δύο πόρτες άνοιξαν. Το λαγουδάκι φέρνει κακάο σε κούπες προσεκτικά προς τον φράχτη, όπου το σκυλάκι περιμένει με ένα καλάθι γεμάτο μπισκότα. «Θα μπορούσαμε να γίνουμε φίλοι?» λέει το ένα. «Ναι, παρακαλώ», απαντάει το άλλο. Και οι δύο έσκαψαν από μία τρύπα κάτω από τον φράχτη και είναι ακριβώς το σωστό μέγεθος για το ένα να γλιστρήσει μέσα και ακριβώς το σωστό μέγεθος και για το άλλο. Το κακάο είναι ζεστό, τα μπισκότα υπέροχα. Είχαν δει ένα αστέρι να πέφτει και τώρα είχε σβήσει. Αλλά για τις υπόλοιπες μέρες και νύχτες το λαγουδάκι και το σκυλάκι είναι πολύ καλοί φίλοι.